Ωραίο. Ωραίο. Πάρτι animal, έτσι, κοίτα εδώ, πάρτι κάνει. Ωραίο. Μην πνιγείς. Άνοιξε ο καιρό. Ναι, πάνε να ανοίξει, είναι τελείως. Πάνε να ανοίξει. Σε λίγο είναι για παραλία μου φαίνεται πάλι. Είχε πάρει και ο Κάρολος. Πού είστε ρε μουνιά και πού είστε ρε μουνιά. Αχα. Τα κόβει το δοντάκι. Αλλά έχει και κρέατα μέσα, ολόκληρα, έχει βάλει και σουλά. Μπράβο. Καλύτερη σου είναι. Γλυκαδάκια, γλυκαδάκια αυτά, γλυκαδάκια. Πρόσεχε, μην πνιγείς πάλι και στα βγάζουμε μέσα από το στόμα. Ανάπηρη. Μπράβο. Θα του σκοτώσει το ταψί. Μπράβο. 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 Ήσυχα. Μην μου σταματάς να μασάς και να πάει να... Μου έκανε την άλλη φορά έτσι και τρώει μια σφαγιάρα με το άλλο χέρι. Ναι ρε μαλάκα. Ναι, όταν την είχαμε παρατήσει κάτω του τέτοιου και... Στο γλάρο. Ναι, και ξανάρθε εδώ, της βάζω φαΐ και πάνε στο πάρω. Και μου έκανε τούβ, τρώει μία, καεί. Μαλάκα σε καλά. Την ξεσκίζω, τη το είπα. Ποιον αγριεύεις. Το φαΐ θα σου πάρω και μέσα από το στόμα να στο πάρω. Το φαΐ. Ποιος είναι. Ποιος είναι. Θα σκάσεις. Σου έχει φύγει η ψυχή. Θα σκάσεις. Πώς τα κόβεις έτσι. Πάρε ανάσα. Πάρε μια ανάσα. Αυτό είναι μεγάλο μετά. Μετά πάρε το άλλο από εκεί. Αυτό. Κρέας τελείως. Κοκακόλα μετά θέλεις. Θα δοκιμάσουμε να τις βάζουμε και κοκακόλα. Δεν κάνει ζάχαρη για τα όδια της. Δεν κάνει γενικά ζάχαρη στα σκυλιά. Όλα καλά. Τι. Να τη βάζεις τα μάτια. Να σε πειράζουμε κιόλας. Ό,τι θέλω να σου κάνω. Γάμω τον αντιχριστό σου. Το φαδάρισε το ταψί. Ναι, έχει αφήσει μόνο τα παΐδια, τα κόκαλα σκέτα. Έχει αφήσει, έχει ανακαλύψει και άλλα. Πώς είναι φτιαχμένα και αυτά όπως θα τρώνε. Ναι, ρε. Μπράβο. Φάτε τα γλυκάδια, φάτε τα γλυκαδάκια αυτά. Τα κόβουμε όλα. Αυτή η τροφή της είχε μείνει. Ναι. Το πετάει κάτω, το γυρνάει τούμπα, παίζει με το άλλο. Έχει ανία. Έχει ανία και βουτάει αυτό, βλέπεις το έχει κάνει. Και τα κομματιές έχει πάνω, κανονικά έτσι το πιάνει, το πετάει στον αέρα. Το ξαναπιάνει μετά πάλι στον αέρα. Ποιος είναι. Ποιος. Μην πνιγείς. Τακέ! Τα μισέτα πώς έπεσε έτσι κάτω εδώ. Ναι ρε μάνα. Έκανε από το πνευμόνι της που έσκασε κάτω. Έκανε... Δεν πρέπει να πονάει. Όχι. Όχι εύκολα, όχι εύκολα Δεν τουλάχιστον. πονάει εύκολα. Όχι εύκολα, όχι. Σιγά! Δεν έχεις να βάζει την κατοχή. Ούτε νερό δεν έχει πιει ούτε τίποτα. Ξεράρι σου λέω ρε. Και αύριο έχει την άλλη σακούλα. Τα σκατά θα βγαίνουν άσπρα τελείως. Πάλι. Ασβέστης. Τελείως. Γύψος βγαίνει. Ο ήλιος. Κάηκα στην πλάτη εγώ. Το καεί. Εδώ σβέρκω και εγώ με τώρα που έχω κουρευτεί κιόλας.
Ωραίο. Σιγά. Είναι μεγάλο το κόκαλο, βρε ανάπηρη. Ποιο κόκαλο, του γάμισε τη μάνα. Αχα, αυτό είναι μεγάλο, το παρατάς για μετά. Τι ρουφιάνα είσαι. Κόψε τα ψηλά τώρα. Σαν τον γλυφίδες, κόφτα. Μπράβο. Πω μαλάκα. Το κόβει με τόση ταχύτητα που κάνει τίνγκ, όπως το πες. Ναι. Ο τρέλα. Πάει μαλάκα, πάει, τελείωσαν όλα. Ήταν 2 κιλά κόγαλα. Δεν αφήσει τίποτα. Πω, σιγά. Το πνιγείς ρε ηλίθεια. Το πιες τελικά. Θα σε δω εκεί, θα σε δω εκεί. Εκεί θα σε δω. Και αυτό το παράτησε. Ναι. Ποιος είναι, ποιος είναι, ποιος είναι Μαρή, ποιος είναι Μαρή, ποιος είναι, ποιος. Ακόμα πεινάει. Άμα τον αντιχριστό σου. Εδώ βλέπουμε τη σκύλα του να τρώει. Τα κόκαλα τις θα φέρεις από το στόμα τα μεγάλα. Εννοώ τα πάντα όλα. Θα τις φέρω μια μέρα ένα βραστό κόκαλο, αυτά τα βοδινά, βραστό όμως, σε κατσαρόλι. Πάνω Να του. παίξει να μην το σπάει με τη μία. Ναι, μεγάλο. Μεγάλο. Ναι. Έκανε ένα σάλτο πριν μαλάκα στον αέρα μου δείξει κάτι που της είχε ο άλλος στο χέρι του και έσκασε το σκυλί με τα μάγουλα και την βράχα. Γιατί έκανε πολύ πυρουέτα, ρε. Έκανε πολύ πυρουέτα και έσκασε με το πλάι. Πρόλαβε να βάλει τα πόδια της. Καινούργιο το γυαλί αυτό. Καινούργιο, σ' αρέσει. Ναι, πολύ μου αρέσει. Ωραίο γυαλί. Γιατί θέλω γυαλί ρε μαλάκα. Ωραίο γυαλί και φθηνό γυαλί και ωραίο γυαλί. Πώς, Πάει, φοβερό είναι. σοβαρά ρε. Όχι, καλό είναι, καλό είναι, καλό είναι. Καλό είναι. Είναι ένα γυαλί που πάει σε πολλούς. Μη στέκεται στο μύτη. Γκαγκασού. Ναι, παράγεις με μία. Θα τα δω και καθόλου. Ωραίο γυαλί, πώς το πήρες. 90 ευρώ. Από κάτω από το Fox εκεί στη Γαβλιάρα. Αν μαζευτούμε και πάμε στο φιλαράκι, θα τα πάρουμε τα γυαλιά πολύ φθηνά. Πάω, παίρνω εγώ Ray-Ban θέλω να πάρω. Άρα πάρουμε όλοι βουαρνέ γυαλιά. Αυτά που τα σκάς κάτω και ξανάρχονται πίσω. Πόσα λεφτά. Εσύ μην κάνεις πολλά άραπη στο σκυλί. Όντως. Μπορεί να σου κάνει κανένα wow. Ναι. Ναι. Γιατί, μπορεί, γιατί, τι είσαι εσύ. Μαλάκα. Ρε ανάπηρη, τι σου έχω πει γάμο τον αντιχριστό σου. Εγώ του Μάρλι παίρνει τα πάντα από το στόμα, Ναι. το βραστό το κόκαλο, μην τολμήσει να το Τι πάρει. νευριάζει. Δεν ζυγώνει άνθρωπος. Άντε ρε. Εσένα σου κάνει τι Σηκώνει σου όλη κάνει. τη τρίχα πάνω. Και σε σένα. Και σε σένα. Δεν ζυγώνει το βραστό κόκαλο. Άντε ρε. Άντε. Κάτσε, θα τις δώσουμε ζυγώνει, λοιπόν. είναι 5 μέτρα. Ναι. Εδώ, εκεί να κάθεται στο τέτοιο. Ξένος ή εσύ. Και εγώ, κανένα. Ούτε εσύ. Δηλαδή θα δώσω ξένος. Τον έφαγε τον ξένο, δηλαδή άμα Ναι, του το άμα πάρει. τον δεις, είναι σε στάση άμυνας στο βραστό το κόκαλο. Βέβαια, μπορεί να φτάνει και εγώ μαλακή που την έσπαγα. Του το έπαιρνες Γιατί από το έχουμε στόμα. παίξει και ξύλα και τέτοια για το βραστό το κόκαλο. Α, και το έχει μείνει το Έχει σκύλο. μεγαλώσει, λέει τέρμα ρε μαλάκα. Μπράβο. θα το πάω, δεν ξέρω. Μπράβο. Μπράβο. Που το έκανες, το θυμάμαι. Μπράβο. Χρειάζεται. Και κάθεται, το παίρνω το βραστό. Κουράστηκε ρε, κουράστηκε κάτσε κάτω. Ρε Να δω. παιδί μου του το παίρνω, να, άμα θέλω του το παίρνω. Και να μου ορμήσει δεν με δαγκώνει, δεν δαγκώνει, αλλά Θα ορμήσει. ναι. Μάρικα κάθεσε κάτω το σκύλο, κουράστηκε. Κοιτάω, πω μια κοιλιά. Μάρι θα κάνεις με το Μάρι. Είναι αντιφάγα. Είναι αντιφάγα τελικά. Στάθη αυτό ο σύμπαν, δεν έφαγε κουνιάδι. Για ένα κομμάτι ψωμί. Τι. Έχω ένα σάντουιτς, του δίνω το ένα, τη μια πλευρά με το μπιφτέκι και του σύμπαν του πιο μικρού
που έδωσα το άλλο το ψωμάκι με το μπέικον που είχε μέσα. Το Μάρλι το πιο πολύ έτσι αφάνε γιατί είναι σκυλιένα. Το δίνει το Μάρλι εκεί, το δίνει το Σύμπα εδώ. Ο άλλος ο Σύμπα, του λέω πάτω θα στο φάει ο Εγράδι. Τίποτα, τα αφήνω, ο άλλος το τρώει, πάτω κάνει ατάκ. Το Σύμπα επιτόπου τον έχει βάλει κάτω, το φουγκαρένα θέλει να φύγει. Και να μην μπορεί. Ήταν στριμωγμένος. Ο Μάρλι νόμιζε ότι... Του έκανε άμυνα και άλλο επίθεση. Ναι. Και τον έχει από πάνω. Δεν το έχω σε καμία δαγκονιά, αλλά τον έχει κάνει μουσικεμα όλο. Από το στόμα. Ναι, τον ναι. αρπάζει. Μετά τιμωρία έφαγε ο Σύμπα Μπινελίκη και ο Μάρλι τα αρχίδια μου έτσι. Ναι. Τι σκυλί είναι αυτό το άλλο. Εντάξει, ένα μικρό σκυλάκι είναι, δεν κάνω μεγάλο. Ο Μάρλι, ο άλλος. Εντάξει. Τέλος το φαΐ. Τέλος, γαμήθηκες.